Σήμερα θα δείξουμε room tour από εδώ πέρα. Ξεκινάμε. Βλέπουμε το Γιωργάκη. Δεν χρειάζεται να δείξω. Σου δείξω το κόλλο μόνο. Δεν ανησυχείς. Ναι, μόνο το κόλλο σου τράβει. Θα είμαι πίσω τώρα, δεν μας νοιάζει. Εμείς πήγατε να μου ρίξετε το κάτω, ρε. Είμαστε τρελοί. Room tour κάνουμε. Συνεχίζουμε. Κάνουμε ξανά και μετά θα τους κάνουμε και στην Ιταλία και στην Αυστρία. Κάτω δεν πηγαίνουμε. Όχι, εδώ πέρα ρε. Πού είναι και τα άλλα τα δωμάτια μαζί με το... Ναι. Τα δικά μας, φίλε. Γεια Νικολία. Γεια Νικολία. Το TikTok δεν θα βγει σίγουρα, ρε, αλλά τέλος. Έχεις μία καρτίζια. Εδώ πέρα συνεχίζουμε. Φίλε, δεν είναι και καλό. Και αυτό εδώ είναι το θρυλικό το δικό μου. Και κοιτάξτε, για να σας δείξω, 81-81 γράφει πάνω. Κοιτάξτε. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε να δείξουμε το πλοίο. Καλή, πάμε κάτω. Καλή, δεν δείξαμε τις καφετέρειες. Πάμε αλλού. Πάμε στο καζίνο. Στο καζίνο. Στο καζίνο. Εκεί. Ρε, η τσάντα μου πού είναι? Καλή στιγμή. Είμαι ηλίθιο. Για να δω, είναι το τάμπλετ. Είναι. Πάρ' τη τσάντα σου, εγώ θα την πάρω. Κλείστη μία, κλείστη. Σε παρακαλώ. Περίμενε. Πάρ' τη τσάντα σου, να σε βάλω. Δώσω. Έλα. Περίμενε. Συνεχίζουμε σε κάθε. Βάλε μου και από το άλλο. Κράτα το μου. Πάμε. Περίμενε. Καλή να κάτσε. Πάμε. Πάρε το τάμπλετ σου. Έλα. Να ξεκινήσουμε μαζί. Και πάμε. Εγώ το τραβούσα όλο αυτό. Συνεχίζουμε τα Room tour συνεχίζουμε. Εδώ πέρα πάμε στα καλύτερα. Είναι εδώ πέρα αριστερά, είναι εδώ πέρα δεξιά. Πάμε στα καλύτερα πραγματάκια. Τα λιράκια. Πάντα να παίζετε αν σας αφήνουν οι γονείς σας και αν είστε άνω των 18. Και το γάζι. Πάμε. Πάμε πίσω, παιδιά. Τέλος. Αυτό. Ρε, από εδώ. Αυτό ρε, έλα Γιώργο. Ρε, ακολουθήστε με. Από εκεί συνεχίζουμε. Το καζίνο δεν το δείχνει. Μας επιτρέπει. Το καζίνο να πούμε ότι είναι από 18 και πάνω και μόνο αν σας αφήνουν Όχι οι από γονείς 18 σας. και πάνω, είναι από 21, από 21 και πάνω. Λίγα παιδάκια προσπερνάμε. Πάμε κάτω. Είναι πάμε. Ρε, κάτω δεν έχω ξαναπάει, ούτε πάνω. Βασικά έχουμε πάει, ναι. Ρε Χριστός. 2,50 πόσο. Μην έχουν περάσει 3,5 λεπτά μου έχουν περάσει εμένα. Αναπηρικό καρτσάκι. Όχι. Μόνο τα ρούχα σου έδειξα. Άμα έκανες έτσι το ζουμί, κάνε όσο έτσι το ζουμί. Πάμε πιο κάτω ρε. Α, ναι. Στο edit θα σβήσω το πρόσωπό σου, να μην ανησυχείς. Θα το κάνω έτσι με λίγο μαρκαδόρ ώστε να σβηστεί. Πάνω είναι επικίνδυνο πάρα πολύ μου λένε. Ναι, αυτό. Μίλτον. Αν δεν θες να σε δείξω, έλα εδώ. Εσύ να καλύτερα να σου δείξω. Μπορείς να με δείξεις, αν Κάνει θέλεις. λίγο πώς. Εγώ θα δεν δείχνω. Κοιτάξτε εδώ το καλή. Μην τυχείς φάτσα. Εγώ δεν έχω θέμα. Εμένα δεν μου δείχνετε. Το καλύτερα. Συνεχίζω το βίντεο. Ελάτε κάτω, ελάτε κάτω. Βλέπουμε τη τσάντα του. Να πας να... Έλα, καλή. Το καράβι. Room tour, πάμε. Minecraft, παιδιά. Χορηγός. Ξέρεις ποιος μου την έφερε αυτή. Ποιος? Κλείς το μήνυμα. Καλή. Έλα, εντάξει, δεν πήρε.
Αυτό δεν είναι καλό. Λες και δείξω το Τράβηξα ακόμα το μπαλό. Κάτσε ρε μπαμπά, βγάζουμε βίντεο το τέτοιο. Το καζίνο. Και μετά από πολύ περπάτημα όχι ρε, είναι τα πιάτα. Θα το κάνω μοντάζ σε speed αυτό. Ώστε να μην φαίνεται ότι περπατάω μισή ώρα. Κάτσε. Ελπίζω να μην ακούστηκε. Αυτό θα κλείσει. Συνεχίζουμε και βέβαια από μένα να μην ακούστηκε. Εγώ αν το κλείσω. Θα το κόψω τη φωνή αυτή. Θα την κάνω και καλά. Κάνεις ένα... Πυροσβεστήρα που ανάγκη. Δεν πείτε. Θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Πού θα χρειαστεί ο πυροσβεστήρας ενώ έχουμε τόσο νερό γύρω μας? Μη το ρωτάς αυτό επειδή. Μην το ρωτάς αυτό επειδή αν πιάσει μέσα φωτιά και δεν βγει έξω. Ας δείξω λίγο τη φάτσα του Γιώργου και της Νικολίας. Νικολία, ωραία να δείξει τη φάτσα στο YouTube. Καλή, μην το κάνεις. Όχι. Έλα, να πω. Να κάνω live στο Insta. Όχι. Καλή, έδειξες. Όχι ρε. Δεν τελειώσαμε ακόμα το συνεχίζουμε. Στορκίζομαι, δες όλο το recording αν θέλεις. Να πούμε στα σανισέρ, τι που είναι πονάει. Όχι, όχι, εντάξει. Ξέρεις τι περίπου θα έχει, Δεν θέλω να το κάνω. Μια μπάτσα στο στόμα του Γιώργου θα έχει. Τον καλή. Πάμε πιο κάτω. Να σου πες το κινητό μιλτό. Τι κάνεις μάλλον. Σου ρίχνω μια κλωτσιά και σου φεύγει το κινητικό κάτω, Πάμε κάτω. Όχι κάτω. Μπορούμε. Βάλεις και το τάμπλετ. Κάνω recording. Έχω 7,5 λεπτά. Εγώ βγάζω ένα περίπου. Κάτι δεν με έχεις τραβήξει. Αν θέλεις, δες όλο το recording μετά. Το έκλεισα. Κοίτα τι έκανα αυτό. Εγώ το συνεχίζω. Είμαι στο 5 και εδώ. Έτσι σε έδειξε. Και καλά. Αλλά δεν σε έδειξε καν. Να δεις έκανα Νικολία. Έκανα απλώς αυτό. Αυτό γίνει λίγο cringe, αλλά Θα ανέβει σύντομα. Γιώργο. Ω, παιδιά! Ανέβασε κύμα, παιδιά. Παιδιά, κοιτάξτε. Παιδιά, ανέβασε κύμα. Αύριο θα ανέβει. Αύριο θα ανέβει βιντάρα με live. Ναι, εγώ και ο Γιώργος, ίσως και ο Μίλτος αν συμφωνήσει. Θα κάνουμε live. Θα τεστάρουμε τα life hacks. Αλλά δεν ξέρω αν... Δεν ξέρουμε, ο καλής είναι. Δεν έχουμε κάνει παιδιά, εγώ πάω λίγο από την άλλη μεριά να δω αν έχει κύμα. Οκ. Δεν θα χρειάζεται. Τώρα που σταμάτησα, δεν φαίνεσαι. Μην ανησυχείς, το σταμάτησα τώρα για να μας... Νικολία, θες να δεις όλο το